Μωρέ μπράβο, 4 ωρίτες απέχει πλέον η Πρέβεζα από τη Θεσσαλονίκη με την Εγνατία οδό. Είδατε, μάτι δεν έκλεισα πάλι. Το πρώτο τώρα αξιοθέατο που επισκέφτηκα ήταν το Σέζα, το μοναδικό boutique hotel της περιοχής. Και αφού έκανα check-in, η κοπέλα στη ρεσεψιόν με άφησε να επιλέξω ποιο από τα 4 θεματικά δωμάτια θα ήθελα. Boutique hotel υπάρχουν λίγα στην Ελλάδα. Το κόνσεπτ είναι ότι μένει σε ένα ξενοδοχείο με λίγα δωμάτια. Σημασία δεν έχει η ποσότητα, αλλά η ποιότητα. Κάθε δωμάτιο είναι εμπνευσμένο και από ένα διαφορετικό θέμα, αλλά όποιο και αν διαλέξεις, νιώθεις πραγματικά σαν το σπίτι σου. Το ένα δωμάτιο είχε θέμα την άμμο. Το δεύτερο ήταν εμπνευσμένο από τον αέρα. Το τρίτο είχε θέμα τη θάλασσα. Τελικά κατέληξα στο τέταρτο με θέμα τη γη. Ερωτεύτηκα το δωμάτιό μου με την πρώτη ματιά. Το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να κατέβω στην παραλία και επειδή ήταν ακόμα πολύ νωρίς και δεν είχε κόσμο, την απόλαυσα σε όλο τους το μεγαλείο. Άρε Ιόνιο. Πήρα μια δόση από θάλασσα, παρήγγειλα ένα καλοκαιρινό κοκτέιλ και ήμουν έτοιμος για όλα. «15 χιλιόμετρα πιο μακριά με περίμενε η Πρέβεζα. Εκεί που ο αμβρακικός κόλπος συναντά το Ιόνιο στέκεται η Πρέβεζα. Μια πόλη που μοιάζει με νησί αφού βρέχεται και στις 3 πλευρές της από θάλασσα. Οι πιο κατάλληλοι άνθρωποι για να με ξεναγήσουν στον αμβρακικό κόλπο δεν θα μπορούσαν να ήταν άλλοι από τους Πρεβεζάνους ψαράδες. Συριανό, λοστρομοπυρεώτη, μηχανικό μυτιλίνιο, τιμόνι καλαματιανό και καπετάνιο χιώτη. Μόλις τέλειωσα με τους βοηθούς μου το καλάρισμα γαρίδας στον αμβρακικό κόλπο με τον Γιάννη και τον Νίκο. Τέταρτης γενιάς ψαράς είσαι, Ναι. Τέταρτης γενιάς. Τα μυστικά για τη γαρίδα. Γιατί είναι τόσο διάσημη? Δεν υπάρχει πουθενά αλλού, μόνο στο αμβρακικό κόλπο είναι αυτή η γαρίδα με το μπλε το σημάδι που έχει πίσω στην ουρά.
και είναι και νόστιμη. Πώς το βλέπεις το γιο? Ο γιος βγήκε πιο καλύτερος από μένα. Έχετε και αυτόν τον ωραίο κόλπο εδώ, είναι δυνατόν να μην γίνεις ψαράς? Είναι ωραία, ναι. Έτσι είναι. Τρώμε και καλά τα ψαράκια μας. Είμαστε και καλά. Καμιά είναι- κοπέλα έτσι βόλτα έχεις φέρει εδώ με το καΐκι? Πολλές. Πολλές, Θέλει και ο μπαμπάς. Μιλήστε για πράγματα. Τώρα μην με κάνετε έτσι και μην μαλώσετε τώρα εδώ. Δεν θέλω να είμαι εγώ ανάμεσα. Έχω και το χειρόφρονο. θες? Είναι πώς με είδες, σαν ψαρά? Εντάξει, καλός είσαι, αλλά όχι να πάρεις Όχι, εντάξει, καλός είμαι. Θα σου πω τώρα, μια εβδομάδα, 10 μέρες θα θες πρώτα να μάθεις τη δουλειά και μετά θα δούμε. Ασχολούνται πολλοί νέοι με το ψάραμα στην Πρέβεζα? Τώρα τα τελευταία 2 χρόνια ασχολούνται πολλά νέα παιδιά. Πιο παλιά δεν υπήρχαν, ήμουν από τους λίγους. 40 χρόνια ψαράς, κάνα χάπ για την αυτία έχεις? Όχι, Για δεν μένα. έχω πράγματα, όχι. Πιάνει ναυτία. Δεν μας πιάνει ναυτία. Και όσους πιάνει η ναυτία, τους πετάμε στη θάλασσα. Ωχ, καλά φεύγω. Να είστε καλά. Ωχ. Βράδιασε και είναι ώρα να γυρίσουμε. Πρέβεζα σημαίνει πέρασμα, δηλαδή διάβαση. Αυτή η μικρή πόλη ήταν από πολύ παλιά το καταφύγιο για τα πλοία που περνούσαν το Ιόνιο. Σήμερα αράζουν στο λιμάνι της εκατοντάδες ιστιοπλοϊκά. Όταν σουρουπώνει η πόλη ντύνεται στα καλά της και διακρίνεις μια απίστευτη βενετσιάνικη γοητεία. Ειδικά όταν τη βλέπεις από τη θάλασσα, την ερωτεύεσαι με την πρώτη ματιά. Η επόμενη μέρα στην Πρέβεζα προβλεπόταν ιδιαίτερα δραστήρια. Και μπορεί στη Θεσσαλονίκη να τη βγάζω κάθε πρωί με ένα καφέ και το πολύ κανένα κουλούρι, αλλά όταν είμαι διακοπές τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά. Πόσο μάλλον όταν μένω σε 5-στερο ξενοδοχείο. Τα τελευταία χρόνια που λέτε φίλοι μου κάτι γίνεται εδώ στην Πρέβεζα. Όλο και περισσότεροι τουρίστες την επιλέγουν ως τουριστικό προορισμό και κάνουν από εδώ εξορμήσεις στα Σίβωτα και την κοντινή Λευκάδα. Ο λόγος πολύ απλός. Είναι ήσυχα, οικονομικά και με ακριβώς τις ίδιες παραλίες. Η Πρέβεζα αποκτά σιγά σιγά τον τουρισμό που της ταιριάζει, αλλά και τις τουριστικές υποδομές που της αξίζουν. Δείτε στη συνέχεια τον Θεότρελο Δημήτρη να απολαμβάνει την πρεβεζιάνικη φιλοξενία και να ξετρυπώνει τους πιο μικρούς μουσικούς της Πρέβεζας πριν πάρει δρόμο για τον ποταμό Αχέροντα. Ελάτε κι εσείς στην παρέα μας κάνοντας ένα απλό like στο Πάρε Δρόμο TV Show. Σας περιμένουμε! Ο πρώτος μου προορισμός για σήμερα ήταν ένα ποτάμι διάσημο σε όλο τον κόσμο. Και στον πάνω και στον κάτω.
ο επιβλητικός αχέροντας. Μπορεί το ποτάμι του αχέροντα να έχει συνδυαστεί με το θάνατο και το πέρασμα στον κάτω κόσμο. Μακριά από εμάς, θεωρείται όμως ένα από τα πιο όμορφα και ιδιαίτερα μέρη στην Ελλάδα. Ciao bella! Πάτε Ιταλία! Οι τουρίστες που έρχονται από όλον τον κόσμο στις πηγές του Αχέροντα έχουν στη διάθεσή τους διάφορους τρόπους για να διασύσουν το θρυλικό ποτάμι. Και εγώ επέλεξα αυτόν που είχε την πιο όμορφη συνοδό. Και κάπως έτσι βρέθηκα να κάνω υπασία. I'm gonna make a run to the hardware store. I need a new screen for my old screen door. Washers and screws and nails by the pound. You can't find it there, can't be found. If it ain't in store, they can order it square. Peg, round hole, they'll make it fit. Whatever you need and a whole lot more, they got it all over at the hardware store. If you're working on your house or working on a shed, if you're building a garage or a flower bed, if the wheel on your riding mower is flat, if you need a new hose or a car. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στις πηγές του Αχέροντα και δίπλα μου ακριβώς έχω τη Δεσποινίδα που με βοήθησε να κάνω υπασία. Την Πάολα. Όχι εδώ. Εδώ. Γεια σου. Τι κάνεις Πάολα? Καλά, εσύ? Πάρα πολύ καλά. Υπασία έκανα, δεν ξέρω αν το κατάλαβες. Το κατάλαβα, μια χαρά το πήγες. Από πού είσαι Πάολα? Είμαι από Φιλανδία. Η μαμά μου είναι από Φιλανδία και ο πατέρας μου είναι από εδώ, δηλαδή είμαι μισή-μισή. Πού σ' αρέσει πιο πολύ? Μου αρέσει εδώ το καλοκαίρι, στις πηγές. Τι σημαίνει για σένα η υπασία? Τα πάντα. Μου αρέσουν πολύ τα άλογα και κάνω υπασία κάθε μέρα με τα παιδιά εδώ. Το όνομά σου? Άρανος. Άρενος, πόνι, Παππούς. 25 χρονών. Παππούς. Ναι. Έχει εγγόνια. Όχι, Τι, μένω. τι κομμένο? Δεν ξέρεις. Κόβουνε. Ναι. Α, ναι, μην κοιτάς καθόλου. Μόνο για υπασία είσαι. Τι γνώμη έχουν οι Φιλανδοί για την Ελλάδα? Έχουν πολύ καλή γνώμη. Φοβούνται να έρχονται εδώ γιατί νομίζουν ότι οι Έλληνες θα τους ρίξουν αυτομάτες και τέτοια, ξέρεις. Λόγω της κρίσης μας συμπεριφέρονται έτσι. Κυρίως η Φιλανδία δεν ήθελε να δώσει το δάνειο τότε και φοβούνται τώρα οι Φιλανδοί να έρθουν εδώ. Αλλά άκουσα ότι θα έχει ρεκόρ καλοκαίρι φέτος. Θα έρθουνε? Ναι. Θα φέρουν κανένα φράγκο ή τζάμπα θα έρθουνε? Θα δούμε. Πού πας? Πήγα στο Αχέροντα. Το άλογο? Ναι, Τι πας να κάνεις εκεί? όμοιο βόλτο. Α, ωραία. Έχει τα κλαδιά, πρόσεχε με χτυπήσει. Το νεράκι από την πηγή, Από πού είσαι? από εδώ, από την Γλυκή. Και κάνεις έτσι κάθε... Ναι, έχω άλογα εδώ στον Αχέροντα και κάνουμε βόλτα στο ποτάμι. Τι γίνεται? Χαίρετε. Έρχεσαι εδώ στις πηγές, αράζεις και παίζεις μουσικούλα, Εγώ έχω χαλαρώνεις. την καντίνα. Έχεις την καντίνα. Δουλεύουμε και διασκεδάζουμε συγχρόνως. Στο διάλειμμα δηλαδή πότε παίζεις μουσική? Ναι, όταν δεν έχει δουλίτσα, περνάμε την ώρα μας. Ευχάριστα. Δεν το κάνεις επαγγελματικά φαντάζομαι. Όχι, όχι. Επαγγελματικά Μαθαίνω, κάνεις σάντουιτς. Ακριβώς. Και κρέπες. Και κρέβες. Να μας παίξεις και ένα τραγούδι έτσι μαζί να κάτσουμε. Ένα με όποιο θες. Βάλ' το λίγο να δεις. Ίδιος.
Imagine the people. Είσαι ωραίος. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε. Ένα νερό παγωμένο. Είσαι ωραίος. Me and you are like a wildfire burning. Me and you are like a rising storm. Like a twister tearing and a turning. You never know which way it will be going. Πούστε παιχταράδες! Έτοιμοι! Around each other. Πιο εμπειρή ομάδα! Trying to hide what's Το ράφτινγκ είναι για όλους. Από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Φύγαμε! Πάμε! As the sparks were flying in the dark, do we blow it off and throw it all away? Is the last... Στην πεδιάδα του Αχέροντα, λέει ο μύθος, κατοικούσαν οι ψυχές των νεκρών που περίμεναν στην ουρά να δώσουν τον οβολό τους στο βαρκάρι Χάροντα για να τους μεταφέρει στον Άδη. Ομολογώ ότι στις μέρες μας το κατέβασμα στον ποταμό έχει περισσότερη πλάκα. Λοιπόν, ξεκινάμε όλοι μαζί κανονικά, για πάμε. Με το 1, με το 2, με το 3 πάμε, έρχεται πλευρά. Ωραία, όλοι μαζί κανονικά τώρα. Ελάτε, μαζευτείτε. Έλα. Ήσυχα, γιατί δίπλα τρώνε οι Ιταλοί. Μην τους ενοχλήσουμε τώρα και λένε ότι είμαστε εμείς εδώ στην Ελλάδα. Δεν ξέρουμε από αυτά. Έτσι. Όμορφα και ωραία. Σας θέλω, κύριε. Είστε πάρα πολύ τυχεροί με τόσα όμορφα μέρη που έχετε εδώ και μαθαίνετε αθλητισμό από πάρα πολύ μικρή. Πόσο χρονών είσαι? 13. Από πού είσαι? Ποταμιά. Εδώ δίπλα. Πόσα χιλιόμετρα? Πόσα? 2. Ένα τσιγάρο δρόμος. Μακριά από εμάς. Όχι τέτοια, εσύ θα γίνεις αθλητής. Δεν θα καπνίζεις, δεν θα πίνεις, ούτε θα γίνεις γυναικάς. Ποτέ. Ήρεμα, θα κάνεις μια σχέση, θα είσαι σοβαρός. Δεν παίρνω γιόκρο. Τι ομάδα είσαι? Ολυμπιακάρα. Το ποτάμι αυτός. Επόμενος. Παναθηναϊκός. Ρε παιχταρά. Να ρε, μάθε μπαλίτσα. Από πόσο χρόνο κάνεις ράφτινγκ? Από 7 χρονών. PlayStation δεν έχετε εσείς? Έχουμε, αλλά πιο πολύ το καλοκαίρι είμαστε στις πηγές. Δεν πιστεύω να διαβάζεις όλη μέρα και τέτοιες βλακίες. Όχι, δεν είναι αυτά για μας. Να διαβάζεις. Θα διαβάζεις, βγάλεις στο σχολείο, θα βγάλεις και ένα σχολείο σε αυτή τη χώρα εδώ, την Ελλάδα, θα κάνεις παπάδες. Στο υπόσχομαι εγώ. Και πηγαίνω και στον δάσκαλο και συναθλητή και συνοδοιπόρο. Εν ονόματι Βασίλης. Το ράφτινγκ τι σημαίνει για σένα? Εργασία. Είσαι από τους πιο μικρούς δασκάλους που έχω γνωρίσει. Ναι, 19 ετών. 19 ετών. Μάλιστα. Ζωή να έχεις. Ο Αχέροντας να μην σε δει ποτέ. Ο Χάροντας και ο Άδης. Ο Χάροντας και ο Άδης και ο Αχέροντας. Ο Αχέροντας σε βλέπει, εντάξει. Τρόπος γυμναστικής το δεύτερο και ψυχαγωγία το τρίτο. Θα το πρότεινα στους συνομιλικούς μου και στους μεγαλύτερους και στους μικρότερους μου να έρθουν να επισκεφτούν την περιοχή, να δοκιμάσουν κάτι καινούργιο ζωή τους, να ξεφύγουν από την καθημερινότητα. Είσαι ωραίος.
Αφού γλιτώσαμε λοιπόν από τον ποταμό Αχέροντα, έπρεπε να το γιορτάσουμε με ένα εξαιρετικό γεύμα. Καλά τα εναλλακτικά σπορ, καλή και η φύση, αλλά σαν το καλό φαγητό δεν έχει. Είπα να φάω κάτι ελαφρύ για το μεσημέρι, αλλά η Γογό, η ιδιοκτήτρια του ξενοδοχείου, είχε άλλα σχέδια. Πρέβεζα που λέτε, έκανα ένα από τα καλύτερα τραπέζια της ζωής μου. Έτσι είναι όταν η μεσογειακή κουζίνα συνδυάζεται με λαχταριστά υπηρώτικα υλικά. Χορτάτο σαλαμιόρεξη για βόλτα πήρα ξανά δρόμο για την πανέμορφη Πρέβεζα. Τα όμορφα σοκάκια και οι ανθισμένες βουκαβίλες σε κάνουν να νομίζω ότι βρίσκεσαι σε νησί. Και ξέρετε τι άλλο όμορφο έχει η Πρέβεζα? Πολλά οδεία και πολλούς μουσικούς. Πώς λέγεται η ονομασία του συγκροτήματος? Bleeding Falls. Bleeding Falls. Bleeding Falls. Bleeding Falls. Δηλαδή καταράκτες που αιμορραγούν. Καταράχτες που αιμορραγούν. Από πού βγήκε το όνομα? Το όνομα βγήκε... Από ένα καταράκτη που αιμορραγούσε. Από κάτι καταράχτες στην Ανταρκτική. Κάτι καταράκτες? Ανταρκτική. Ήτανε κάτι φώκες που πεθάνανε. Άντε ρε. Ναι. Είστε τόσο ψαγμένοι. Και πήρατε ρέθισμα από εκεί και κάνετε το συγκρότημα. Οικολόγοι πάνω απ' όλα. Οικολόγοι? Πώς. Σε πόλη με τόσο πράσινο θα είμαστε οικολόγοι. Άρε Πρέβεζα. Άρε Ήπειρος. Μην έχω μαλλί να το κολλήσω ανέμελα. Έφυγα! Γεια σας! Γεμάτος από μουσικές, πολλές εικόνες και πολλή θάλασσα, ετοιμάστηκα να επιστρέψω στη Θεσσαλονίκη. Ένα είναι σίγουρο, θα σας ξαναδώ πολύ σύντομα φίλοι μου Πρεβεζάνοι. Γεια σας.